Μαρία, αγαπημένη μου Μαρία, τι κάνεις, καλά είσαι? Να είμαστε λοιπόν εμείς πάλι εδώ, όπως σας είπαμε, πιστοί στο ραντεβού μας, 3 λεπτά σας δώσαμε. Ελπίζω να κάνετε τα απαραίτητα που δεν χρειάζεται να είστε μπροστά στην τηλεόραση. Και τώρα, η στιγμή που όλοι περιμέναμε, θέλω να καλωσορίσω στο πλατό του Main Star τον κύριο Στέλιο Καλαθά. Ένα χειροκρότημα λοιπόν. Γεια σας. Γεια σας. Μιλάω στον Νικό. Αλλά τι είναι αυτά που λες? Δεν είναι πρώτη φορά γνωριζόμαστε, κύριε Στέλιο. Γεια σας, Στέλιο. Εσύ ο Γίνα, ο Γιώργος, η Φραντέσια, ο Στάθης, η Ιωάννα μας. Πάντως έχω παρατηρήσει ότι όσοι έρχονται εδώ πάνε για βουλευτές και ρετάνε όλα εδώ. Εντάξει, η ευγένεια. Είναι gentleman. Έτσι δεν είναι? Μπράβο, κάνεις, κύριε Στέλιο Ματίας. μου? Λοιπόν, σε κουκλέρα και από κοντά πρέπει. Εσύ είσαι πιο ωραίος από κοντά από ό,τι στην τηλεόραση, έχω να Είναι πω. δίκαιο φακός, τι να κάνω. Πιστεύω ο φακός μας να μας πει και ο Σάκης ο σκηνοθέτης μας τον Στέλιο να δείχνει τι ωραίος άντρας είναι τώρα στον κόσμο. Έτσι, θα μας κάνει ένα ωραίο κοντινό. Έτσι, και το μάτι. Αυτά. Τι κάνεις, Στέλιο? Είμαι πολύ καλά. Ναι. Σε μια εποχή που γύρω μας γκρεμίζονται τα πάντα, εγώ παίρνω δύναμη και φως και συνεχίζω και κάνω πολλά πράγματα. Είμαι στο ημερολόγιο της Άννας Φράνκ στο Θέατρο Άνεσης. Το είδες? Το οποίο δεν το είδε, μου το έχει το είδες? υποσχεθεί όμως. Έχουμε πει θα έρθουμε παρέα όλοι. Περιμένω. Και νιώθω πολύ τυχερός γιατί είναι ένα πάρα πολύ επίκαιρο έργο. Και βέβαια είναι ένα έργο που δεν πρέπει να χάσει κανένας έφηβος σήμερα. Γιατί είναι η ιστορία αυτής της κοπέλας, 13 χρονών, που έγραψε αυτό το υπέροχο ημερολόγιο, που έζησε τόσο δύσκολα, αλλά παρόλο την πίεση και όλο αυτό που συνέβαινε γύρω της, κατάφερε να διατηρήσει το φως, το χιούμορ, τον έρωτα. Και νομίζω είναι ένα μεγάλο μήνυμα που πρέπει να δώσουμε στα νέα παιδιά σήμερα. Και ξέρεις τι, θα πω κάτι το οποίο δεν θα ήθελα να το πω υπό άλλες συνθήκες. Το ημερολόγιο της Άννας Φράνκ ήταν ένα βιβλίο που εγώ τουλάχιστον όλα τα παιδιά το διαβάζαμε την περίοδο του δημοτικού του γυμνασίου. Επειδή πλέον τα παιδιά δεν διαβάζουν όμως και πολύ κακώς, έτσι είναι μια καλή ευκαιρία να βαριέστε να πάτε να το δείτε στη θεατρική παράσταση. Είναι μια πάρα πολύ προσεγμένη παραγωγή, πραγματικά. Είμαστε 9 ηθοποιοί. Είναι η Αγγελική Δαλιάνη, ο Γιάννης ο Καρατζογιάννης, είναι η Νικολέτα Ευλαβιανού, η Ελένη Κρήτα, ο Δημήτρης ο Παλαιοχωρίτης. Η σκηνοθεσία είναι της Ρέινας Σεσκενάζη με τις τεράστιες επιτυχίες πίσω της. Και βέβαια ένα κείμενο το οποίο όλοι το ξέρουμε το βιβλίο, είτε το έχουμε διαβάσει είτε όχι, είναι το πιο πολυδιαβασμένο βιβλίο στον κόσμο μετά τη βίβλο. Έτσι ακριβώς. Δηλαδή και από μόνο του αυτό νομίζω αξίζει κάποιος να έρθει να το δει. Αύριο τελειώνουν τα μυστικά της ΕΔΕΜ. Αύριο τελειώνουν τα μυστικά της ΕΔΕΜ, ναι. Και είμαστε έτσι λίγο όλοι στεναχωρημένοι γι' αυτό. Εμείς όμως... Είναι γνωστό βέβαια, αλλά συναισθηματικά εννοώ, γιατί είχαμε περάσει πάρα πολύ ωραία. Στέλιο μου, θέλω να μας μιλήσεις και για την εμπειρία σου από τα μυστικά της ΕΔΕΜ, αλλά και γενικότερα για το τι θέλεις και τι περιμένεις από τη νέα χρονιά που έρχεται. Αλλά στο σημείο αυτό εγώ θα ήθελα να πάμε να δούμε μαζί ένα βίντεο που έχουμε φτιάξει για εσένα. Α, ωραία. Τον βλέπαμε καθημερινά στο ρόλο του Δημήτρη Μπέλου στα μυστικά της ΕΔΕΜ. Έλα ρε μωρό μου, μόλις πάμε πάνω θα σου περάσουν όλα. Και να κοιμηθώ δεν θέλω μόνο. Τι να κοιμηθούμε, πρώτη νύχτα του γάμου μας, έχεις τρελαθεί. Έλα τώρα, όλες οι νύχτες οι δικές μας θα είναι από εδώ και μπρος. Όμως είναι πολλά πράγματα που δεν γνωρίζουμε για τον ηθοποιό Στέλιο Καλαθά. Ο ίδιος έχει χρησιμοποιήσει την φωνή του ως εργαλείο γοητείας, όπως έχει αποκαλύψει, αλλά και ως εργαλείο δουλειάς. Αφού για πάνω από 15 χρόνια κάνει μεταγλωτήσεις, ενώ με πολύ λαχτάρα δανείζει τη φωνή του σε ντοκιμαντέρ. Ξανά στο στούντιο του Spy με περισσότερα στοιχεία για το θρίλερ του Αμαρουσίου. Συνδέομαστε ζωντανά με το χώρο εργασίας της Ελένης Βλαχάκη. Επίσης, έχει δανείσει τη φωνή του και στον αστυνόμο Σαΐνη, κάτι που όπως έχει αποκαλύψει είναι εξαιρετικά δύσκολο, αφού η φωνή περνάει από test voice και επιλέγεται από ειδικούς στο εξωτερικό. Αν το δεν ήρθαμε εδώ για φιλανθρωπίες, βούλωσέ το. Τελείωνε, δέστηνα. Βάλεις και ένα μαντήλι στο στόμα, μην αρχίσει και φωνάζει. Για περίπου 3 χρόνια κάνει σεμινάρια με αντικείμενο την συναισθηματική διαλεκτική, μέσω της οποίας μαθαίνουμε να ενεργοποιούμε και να ελέγχουμε τα 7 βασικά συναισθήματα μέσα από μουσική και ήχους. Μάλιστα, έχετε κάνει πολύ καλή δουλειά, μπράβο. Εσύ έχεις κάνει, Στέλιο μου, πολύ σκηνές που ήμουν ακόμα στη δραματική σχολή είδα σήμερα. Παλικαράκι νέο. Είδες, την εποχή που είχα μαλλιά ακόμα. Να ξεκινήσουμε τα δυσάρεστα. Πότε πέθανες? Και γιατί? Στα μυστικά της ΕΔΕΜ εννοείς? Στην περσινή σεζόν, στο τέλος της περσινής σεζόν. Ναι. Λίγο πριν τελειώσει ο περσινός κύκλος. Βέβαια πρέπει να πούμε ότι αυτά που βλέπουμε φέτος, τα γυρίσματα, έχουν τελειώσει ήδη από πέρυσι. Δηλαδή ο κύκλος θα τελείωνε κανονικά πέρυσι, απλώς για τα γνωστά προβλήματα που έχουν τα κανάλια. Εσείς ιστορίας ή κάθε μέρα ήταν καινούργια? Όχι, αυτό ήταν πραγματικά μια μεγάλη έκπληξη. Και πρέπει να σας πω ότι είναι από τις λίγες φορές που σαν ηθοποιός, γιατί ξέρετε, εμείς που είμαστε και πίσω από τις κάμερες,
εντάξει, καμιά φορά είναι αλλιώς τα πράγματα. Ναι. Με την καθημερινότητά μας. Λοιπόν, σας πληροφορώ, ήταν από τις λίγες φορές που περίμενα κι εγώ ίδιος, σαν θεατής, να δω τι θα γίνει παρακάτω. Γιατί ήταν τόσες πολλές οι ανατροπές κάθε μέρα. Δηλαδή, ξαφνικά, ξέρω, ο Μπέλος ξεκίνησε σαν ένα άκακο προβατάκι. Πολλοί νομίζαν ότι είναι ο χαζός της ιστορίας, ο ερωτευμένος κλπ. Μετά άρχισε σιγά-σιγά να αποκαλύπτονται άλλες πτυχές, άλλα πράγματα. Μέχρι που έφτασε βέβαια στο έγκλημα, έτσι. Γνώριζες ότι θα πεθάνεις ή σου ήρθε ξαφνικά? Θα πεις ποιος το ξέρει. Το γνώρισα, το έμαθα, ξέρω, μια εβδομάδα πριν. Έβαλε η κυρία Κρήτη στους αστυνομικούς να σε κάνουν ένα πτώμα. Ναι, έπρεπε όμως να γίνει έτσι. Στεναχωρήθηκες όμως. Για τη συνεργασία το λέω, κυρία. Στεναχωρέθηκα, αλλά εντάξει, νέοι άνθρωποι είμαστε, η ζωή συνεχίζεται, κοιτάμε μπροστά. Έχουμε όλη τη ζωή μπροστά μας. Εντάξει, δεν πέθανα και στη ζωή μου. Στεναχωρέθηκα, γιατί πραγματικά είχαμε άνεο θάνατος. Ναι. Καλό πτώμα κάνεις. Και ήταν, παιδιά, πολύ δύσκολο αυτό το γύρισμα. Όπως βλέπετε, ήταν σχεδόν όλοι ηθοποιοί. Είμαστε πάνω σε κάτι νταμάρι για 3 η ώρα τα ξημερώματα. Είσαι ωραίο πτώμα πάντως, Τέλειο. Σε ευχαριστώ. Τέλεια μου. Θέλω να σε ρωτήσω τώρα κάτι άλλο εγώ, γιατί πλησιάζει και το τέλος των μυστικών της ΕΔΕΜ. Σε ρωτάει σε ένα κόσμο, παρόλο ότι δεν είσαι πλέον ενεργό μέλος ηθοποιός στη σειρά, τι θα γίνει στο τελευταίο επεισόδιο? Δεν μπορεί να με ρωτάνε. Με ρωτάνε συνέχεια, γιατί είναι μια σειρά που χτύπησε τρελές τηλεθέασεις, έτσι, και όλες τις ηλικίες. Αυτό βέβαια που πρέπει να σας πούμε έκανε επίσης εντύπωση. Είναι ίσως το πρώτο σύριαλ που έχω κάνει που με σταματάγανε διαφορετικά target group. Δηλαδή, το βλέπανε διαφορετικές ηλικίες και διαφορετικές ομάδες ανθρώπων. Αυτό μου έκανε μεγάλη εντύπωση. Γιατί συνήθως, ξέρεις, σε βλέπουν, ξέρω εγώ, οι πιο νεανικά κοινά, οι πιο ανάλογα το σύριαλ. Το συγκεκριμένο είχε από δεξίωση καθηγητή πανεπιστημίου, ας πούμε, που με ρώταγε γιατί θα γίνει παρακάτω. Και πώς το έπαθα εγώ αυτό το κόλλημα μαζί σας. Δεν το βλέπουν, απλώς έτυχε μια φορά να το δουν. Ναι. Στέλιο, πες μου ξεκολάλο μια πολύ χιουμοριστική ατάκα που σου έχουν πει στον δρόμο. Καλά, τότε με τα διαμάτια. Δηλαδή, να σου πω, σταμάταγα σε φανάρι, ας πούμε, και με ρωτάγαν όλοι για τα διαμάτια και πουτάγει ρε Μπέλο τα διαμάτια. Ναι, παιδιά, αν είχα εγώ τα διαμάτια, δεν θα ήμουν εδώ τώρα. Παιδιά, αυτό είναι πάρα πολύ συγκινητικό νομίζω για έναν ηθοποιό. Ναι, να ταυτίζεται ο κόσμος τόσο πολύ και με το ρόλο σου και με μια σειρά. Εγώ θέλω να μας πεις. Πώς δεν πήγε εφορία, δεν λες να του ζητήσεις τίποτα? Πρέπει να σας πω όμως το εξής, ότι ενώ έκανα από ένα σημείο και μετά αποδείχθηκε ότι ήμουν πολύ κακός, ας πούμε, οι αντιδράσεις που είχα στον κόσμο δεν ήταν αντιδράσεις που κάνουν σε έναν ηθοποιό όταν κάνει κακούς ρόλους. Ήταν λίγο αγαπησιάριδες. Να σου θέλω να μας πεις ένα χαρακτηριστικό από τα παρασκήνια που είχαν γίνει. Χιουμοριστικό, πες μας κάτι. Πολλά. Σκέψου ένα. Τι να σου πω. Να μας το πεις. Η Μαριάννα που συνέχεια στα διαλύματα, ξέρω εγώ, ήταν με ένα βελονάκι και μπλέκει καλτσάκια και που κάνει πολύ ωραία πράγματα και κοσμήματα. Και αλήθεια. Ναι, η Μαριάννα είναι το ταλέντο από όλες. Έχεις κρατήσει φιλίες με τα παιδιά από τα μυστικά της Με τη Μαριάννα ήμασταν 10 χρόνια, βρε φίλοι. Ήμασταν στο 2, κάναμε μαζί κλασικό τραγούδι. Είχαμε τραγουδίσει Χατζηδάκι. Να τα μας. Τώρα εγώ τη σκέφτηκα, επειδή λες για τη Μαριάννα και για κλασικό τραγούδι. Εσύ θα πήγαινε σε κάποιο από αυτά τα show, είτε ήταν το Just the Two of Us, είτε ήταν το Dancing with the Stars, και αν σου έχει γίνει πρόταση? Ναι, όχι, δεν μου έχει γίνει πρόταση. Θα πήγαινα γιατί έχω ξεκινήσει από το musical στην Ελλάδα. Την εποχή που ανέβαζε ο συγχωρεμένος ο Λιβαδάς, που είχε αυτό το άσχημο τέλος, και η Ζουμάρου Μπλαγιούλη. Αυτά τα υπέροχα musical που φέρνανε σκηνοθέτες από το εξωτερικό και κάναμε φοβερές δουλειές εκείνη την εποχή στην Ελλάδα. Οπότε το έχω, δηλαδή, έχω ασχοληθεί και με το χορό και με το τραγούδι. Το έκανες, πολύ ευχαρίστως. Ναι. Και μου είναι και κάτι εύκολο, πρέπει να σου πω. Να σας ρωτήσω εγώ τώρα κάτι άλλο. Μια ερώτηση παγίδα είναι αυτή. Με τη βυζαντινή μουσική, ποια είναι η σχέση σου και το βυζαντινό τραγούδι γενικότερα? Αναφέρεσαι σε ένα CD που έχω βγάλει με βυζαντινή μουσική? Ξέρω, δηλαδή. Το ξέρω αυτό. Πολύ ενημερωμένοι που βρίσκω. Το ξέρουμε, για πείτε μας μερικά στις λόγια. Τίποτα, το Πάσχα κυκλοφόρησε ένα CD που απαγγέλω κάποια αποσπάσματα από τη Μεγάλη Εβδομάδα και έχει κάτι ύμνους κλπ. Δεν ξέρω αν τώρα λες γι' αυτό. Δεν ξέρω, εγώ φαντάζομαι ότι πέρα από αυτό που μας λες, μπορεί να ανήκει στα παιδάκια που από μικρά το ονειρό τους λόγω των ψαλμοδιών μπορεί να ήθελες να γίνεις παπάς. Λέω εγώ τώρα. Έχω περάσει και από αυτό το στάδιο, πρέπει να σου πω. Πόσο κράτησε? Όλοι μου τα παιδικά μου χρόνια τα πέρασα σε εκκλησίες. Δηλαδή, επειδή απέναντι από το σπίτι μου ήταν μια εκκλησία, από το πρωί μέχρι το βράδυ εγώ ήμουν εκεί, γάμους, βαφτίσια, τα έχω κάνει όλα. Η Βασίλο πρώτη. Το Παπαδάκι. Εσύ το Παπαδοπέδι, Παπαδάκι. Παπαδάκι, ναι. Και πώς το σκεφτόσουν, γιατί? Όχι Γιώργο Παπαδάκι, σκέτο. Εντάξει, μόνο το περιβάλλον. Ξέρεις, άμα μεγαλώσεις, ξέρω, οι φίλοι μου όλοι ήταν εκεί. Πώς να σου πω, ανεβαίναμε πάνω στο καμπαναριό, πέραμε τα πρόσφορα, κρασιά, ανεβαίναμε εκεί. Τις καταστάσεις τώρα σας λέω. Μην φανταστείτε τίποτα πολύ. Όχι φλόρικες. Όχι, παιδιά. Μετάνε τα πράγματα. Και σκέφτηκες, ας πούμε, επαγγελματικά ότι θα γίνω παπάς, να έχω σιγουράκι δουλειά? Ναι, το είχα σκεφτεί. Και να σου πω και κάτι.
Σε πληροφορώ, πάρα πολλοί συνάδελφοι έχουν σκεφτεί κάποια στιγμή στη ζωή τους να γίνουν παπάδες, όπως και πάρα πολλοί παπάδες έχουν σκεφτεί να γίνουν ηθοποιοί. Αυτό είναι σίγουρο. Ναι, το δεύτερο. Και μου το γράφουν και στο Facebook. Αν θα ήθελα να γίνει ηθοποιός, μου γράφουν. Όπως λέει και κάποιος, το αφεντικό λείπει και συνέχεια, οπότε είσαι Αν το σκεφτείτε, έχουμε πολλά κοινά. Οι παπάδες και οι ηθοποιοί. Ναι, διότι μαθαίνουμε τα λόγια μας, έχουμε το σκηνικό, το κουστούμι, το κοινό από κάτω. Υπάρχουν πολλά κοινά. Μόνο που δεν χειροκροτούν στην εκκλησία συνήθως. Εντάξει. Μην το λες. Καμιά φορά. Μετά την αρτοκλασία χειροκροτούν. Ολγίνα μου, θέλεις κάτι να ρωτήσεις? Όχι, θέλω να ζητήσω μια χάρη. Μπορείς να μας κάνεις τον αστυνό μου Σαΐμι? Στο τέλος, θα κλείσουμε με αυτό. Πάλι καλά, γιατί άλλο δεν μας κάνει τον παπά. Είχαμε χθες και τον Τάσο Κωστή. Ο Τάσος Κωστής το έκανε όταν εγώ ήμουν μικρό. Ο παπάς Σαΐμις. Εγώ όταν σταμάτησε ο Τάσος ο Κωστής, ο οποίος ήταν εξαιρετικός, κάνανε από την Αγγλία test voice γύρω στα 100 φωνές. Παίρνατε έγκριση από τα γραφεία του εξωτερικού. Δεν το συζητώ. Όλες αυτές οι δουλειές, επειδή αυτές οι φωνές είναι μαρκία, δεν μπορείς να κάνεις ό,τι φωνή θέλεις. Όπως το ίδιο ακριβώς γίνεται και σε όλες τις ταινίες Disney που έχω κάνει. Για να κάνεις ένα ρόλο σε μια ταινία Disney, στέλνουν τις φωνές έξω στην Αμερική και έρχεται ειδικός άνθρωπος της Disney, που είναι, ας πούμε, έχουν χωρίσει τομείς, ο υπεύθυνος της Μεσογείου, ας πούμε, που έρχεται και είναι εκεί παρόν στην ηχογράφηση και είναι ατάκα. Δεν μπορείς ούτε λίγο να ξεφύγει το ηχόχρωμα της φωνής σου από το συγκεκριμένο ρόλο που ακούς. Ο αγαπημένος ήρωας ποιος είναι? Πολύ. Σίγουρα ο αστυνόμος Σαΐμις, σίγουρα. Γιατί είχα μεγαλώσει και μαζί του και ήταν. Λογικό. Ναι, ξέρεις. Θέλω λίγο να αλλάξουμε τώρα θέμα, Γλυκέ μου Στέλιο, και θα ήθελα να μιλήσουμε για ένα θέμα το οποίο έχει προκύψει και έχει κάνει και τη σχετική έρευνα ο Στάθης Παπούλιας, αλλά επικοινωνήσαμε και εμείς εννοείται με την κυρία Ακρίτα και αφορά το βανδαλισμό του μνημείου του πατέρα της. Ακριβώς, του Αείμνηστου του Λουκία Ακρίτα, στην Ιερά Πόλη του Μεσολογγίου, όπου κάποιοι ιερόσιλοι προφανώς βανδάλισαν το μνημείο.